Αλήθεια είναι αυτή, αυξημένη είναι η κίνηση στα πρακτορία από την Παρασκευή που γνωστοποιήθηκε την Πέμπτη το βράδυ ότι είχε jackpot και είναι στα 9 εκατομμύρια. Ο κόσμος σειραίει, παίζει τον οβολό του, άλλος πολύ, άλλος λιγότερο, γιατί ελπίζει. Η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Παίζουν όλοι με σύστημα ή έτσι τυχαία νούμερα, μικρά ποσά ή μεγαλύτερα? Μοιρασμένα είναι και δικά τους νούμερα και τυχαίες επιλογές. Βλέπουν ότι και τυχαίες επιλογές βγαίνουν, είτε παίρνουν κάποια συστήματα από τα πρακτορία, είτε εμπιστεύονται την τύχη τους και βάζουν δικά τους νούμερα και τυχαίες επιλογές. Γενικότερα, στο νησί μας είναι αρκετά τυχερό και το τελευταίο διάστημα, τον τελευταίο καιρό, γενικότερα δίνει αρκετά ποσά, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, ναι. Δίνει και στα scratch και στα αριθμολαχεία και στο στοίχημα. Υπάρχουν επιτυχίες. Μπορεί να είναι πολύ πολύ μεγάλες, αλλά υπάρχουν επιτυχίες και από 100.000. Έχουμε δώσει και 50.000 και μικρότερα ποσά που γίνονται ανακύκλωση και ο κόσμος κερδίζει γενικότερα. Ο κόσμος, ο Έλληνας γενικότερα, είναι γενικότερα στο DNA μας να είμαστε έτσι, να μας αρέσουν τα τυχερά παιχνίδια? Κοίταξε, μας αρέσουν, η αλήθεια είναι αυτή, μας αρέσουν τα τυχερά παιχνίδια. Ο κόσμος εμπιστεύεται τον ΟΠΑΠ, εμπιστεύεται τα πρακτορία του ΟΠΑΠ, έρχεται και ποντάρει στην τύχη του. Θεωρούμε ότι ο κόσμος το κυνηγάει. Είναι και αυτό που λέμε, καμιά φορά πρέπει να κυνηγάμε, να κουνάμε και λίγο τα χεράκια μας και μας έρθει η τύχη. Οι τουρίστες, οι επισκέπτες είναι του τζόγου, παίζουν, γνωρίζουν το πώς παίζονται τα ελληνικά παιχνίδια? Κοίταξε να δεις, οι επαναλαμβανόμενοι, ναι. Οι επαναλαμβανόμενοι τουρίστες, που ουσιαστικά είναι ένα μέρος των κατοίκων της Κοπλέων, έρχονται και παίζουν κάποια παιχνίδια, κυρίως τα αριθμολαχεία, δηλαδή το τζόκρι, το λότο, σε αυτά, ή κάποιοι το στοίχημα, όταν έχει διεθνείς διοργανώσεις ή ευρωπαϊκές. Ωστόσο, οι μαζικοί τουρίστες δεν γνωρίζουν παρά μόνο το Euro Lottery, το οποίο δεν έχει έρθει ακόμα στο νησί μας και στην Ελλάδα. Ποιο είναι το πιο αγαπημένο παιχνίδι έτσι, του Έλληνα, μπορούμε να πούμε? Και το νούμερο ένα αυτή τη στιγμή σε προτίμηση αλλά και σε τζίρο είναι το κίνο. Στο κίνο είναι οι φανατικοί πελάτες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το επόμενο είναι το στοίχημα και έρχεται και το τζόκερ μαζί με τα virtual sports.